14 και 15 Αυγούστου έρχεται το μεγάλο παραδοσιακό πανηγύρι στη Σκοτίνα Πιερίας στην Ταβέρνα Βασίλα. 14 και 15 Αυγούστου σε μοναδικές ερμηνείες ο Παναγιώτης Μπόρας στο κλαρίνο, ο Κώστας Σακούλας στα πλήκτρα, ο Πέτρος Σακούλας στα κρουστά, ο Θάνος Κουλιανόπουλος στα τύμπανα και ο Κώστας Κιθάρα Μπουζούκι στο τραγούδι ο Στέλιος Χαλάτσης. 40 βάρκες στο γυαλό, Βρενογιάννος λέει 42. Ο Γιώργος Γκούνας. Είσαι γυναίκα εσύ ζημιά, μ' αναστατώνεις την καρδιά. Τα χείλη σου είναι φωτιά, τα μάτια σου μια ζωγραφιά. Η Σταυρίνια Ζεμπέκη. Ειρήνια μου, την καρδιά μου έχεις πάρει και στους δρόμους του Βαρδάρι δεν γυρνώ. Και η Γεωργία Μαρινοπούλου. Η καρδιά μου θα σου τη χαρίσω, κράτησε τη δεν τη θέλω πίσω. Ό,τι θες μωρό μου θα στο δώσω. 14 και 15 Αυγούστου μεγάλο παραδοσιακό πανηγύρι στη Σκοτίνα Πιερίας στην Ταβέρνα η Βασίλα. Σε σφάλμα έπεσες καρδιά μου, αχ καρδιά μου. Ώρα έναρξης 9.30 ώρα το βράδυ. Τηλέφωνο επικοινωνίας 23 520 91 272. Σαν περπατάς παραπάτας, κουνέσαι και λιέσαι κι όλο τη μέση σου κράτας, περνάς και δεν μιλέσαι.